σπίτια, ούτε στο ραδιόφωνο θα τα ακούσεις πλέον, ούτε στη τηλεόραση ποτέ θα το βρουν, αλλά και ο κόσμος ποτέ δεν θα συμπαρασταθεί να τα κατάσει. Γιατί θυμίζουν και πονούν. Και μόνο όσοι έχουν δύναμη μπορούν να θυμούνται. Μια τσιγάρα δεν πει πως σήμερα το αμαλεί και εγώ θυμήθηκα τα λόγια του παππού στη σμύρνη έφτιαχνε γλυκά και η γιαγιά. Εγώ το μόνο που μπορώ να κάνω να δώσω ένα λόγο στην κυρία. Μέσα στο σπίτι του πατέρα δικού μου τα χρόνια που ήμουν πιο μικρός αναρωτιόμουν συνεχώς γιατί και πάντα το παρούμενο κι αλυσμένο. Γι' αυτό και τα ανοίξα εγώ.